Το φαρμακείο Σώδη άρχισε από τον παππού Γιάννη Σώδη, ο οποίος σπούδασε στην Κωνσταντινούπολη και άνοιξε εκεί το πρώτο φαρμακείο. Μετά από λίγο διάστημα, το φαρμακείο αυτό το έφερε στη Χίο και είναι στη θέση που υπάρχει σήμερα, στην πόλη της Χίου. Ένα έλεγε ο Γιάννης, ότι θέλω να μπαίνουν οι άνθρωποι μέσα στο φαρμακείο, αλλά να μην είναι άρρωστοι, να έρχονται να παίρνουν καλλυντικά. Τον παππού Γιάννη Σώδη διαδέχθη ο γιος του Νίκος Σώδης. Μετά από εκείνον ήταν ο Κώστας ο Σώδης, διπλωματούχος φαρμακοποιός, και ο Μιχάλης ο Σώδης, ο πατέρας του δικού μας Γιάννη Σώδη, του νέου, του άντρα μου. Ο Γιάννης ήταν ανήσυχο πνεύμα, ήθελε και κάτι άλλο. Και κάτι άλλο, ήταν πολύ καλός φαρμακοποιός, πολύ καλός χημικός και του μπήκε στο νου ότι μπορεί να κάνει κάποια καλλυντικά με τη μαστίχα. Και εξακολουθούμε μέχρι σήμερα. Προσπαθούμε να είμαστε πάντα ενήμεροι σε όλα τα καινούργια προϊόντα που βγαίνουν και να είμαστε πρωτοπόροι, διότι μια εταιρεία σαν τη δική μας πρέπει αυτά που δείχνει στην πελατεία να είναι σωστά, καλοφτιαγμένα και είμαστε υπεύθυνοι για αυτά που κάνουμε. Το 2003 δημιουργήσαμε 150 διαφορετικές συνταγές προϊόντων με βάση τη μαστίχα, οι οποίες ταξίδεψαν στην υπόλοιπη Ελλάδα και στο εξωτερικό. Είμαστε μια ομάδα ανθρώπων, οι οποίοι με το ίδιο πάθος, την ίδια αγάπη και το ίδιο μεράκι, προχωράμε μπροστά για να ταξιδέψουμε τη μαστίχα σε όλο τον κόσμο. Είμαι η Σοφία Σώδη. Είμαι πολύ περήφανη που κατάγομαι από τη Χίο, το μοναδικό σημείο στον πλανήτη που καλλιεργείται και παράγεται η μαστίχα. Είμαι ακόμα πιο περήφανη που κληρονόμησα από την οικογένειά μου μια τέτοια επιχείρηση. Το όραμά μου είναι να αναδείξω ακόμη περισσότερο τις ευεργετικές ιδιότητες της μαστίχας, δημιουργώντας και αναπτύσσοντας νέα καινοτόμα προϊόντα, ακολουθώντας πιστά τις παραδόσεις και τις αξίες της οικογένειάς μου. Είμαι η Βυργινία Σώδη και προέρχομαι από μια οικογένεια με παράδοση στα καλλυντικά από το 1875. Τα προϊόντα μας δημιουργούνται με βάση τη μαστίχα και φυσικές πρώτες ύλες. Απευθύνονται στον άνδρα και τη γυναίκα, καλύπτοντας μια πλήρη γκάμα καλλυντικών προϊόντων. Είμαστε από τα πιο σύγχρονα εργαστήρια στην Ελλάδα, σε όλα τα επίπεδα. Μια γραμμή παραγωγής, μια γραμμή συσκευασίας, μηχανογράφηση όλες τις λειτουργίες του εργαστηρίου. Πιστεύω ότι είμαστε σε ένα επίπεδο το οποίο μας δίνει τη δυνατότητα όχι μόνο επέκτασης, αλλά να δημιουργούμε πράγματα νέα για την αγορά. Θεωρούμε ότι η καινοτομία είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι. Είμαστε συνέχεια σε αναζήτηση νέων συστατικών, όσο γίνεται πιο φυσικών. Για μας ο τελικός στόχος είναι το προϊόν το οποίο παρουσιάζουμε και πουλάμε να είναι ένα προϊόν τέτοιας ποιότητας, ούτως ώστε ο καταναλωτής ο οποίος θα πάρει το προϊόν να μείνει τόσο ευχαριστημένος που να γυρίσει να το ξαναπάρει και να αντιληφθεί ότι εδώ έχω να κάνω με κάτι διαφορετικό, με ένα διαφορετικό καλλιτικό.